Πάμε τώρα στο κυρίως θέμα. Για ποιο λόγο προχωράμε σε αυτή μας την νομοθετική πρωτοβουλία σήμερα, και θέλω λίγο να συμπληρώσω αυτά που είπε ο κ. Χουρδάκης. Πρώτα απ' όλα, κύριε Λένε, δεν έχετε δίκιο. Έχουμε παραγωγή αρκετών διαιτολόγων. Ο λόγος που προχωράμε σήμερα στη ρύθμιση αυτή πια δεν είναι αποσπασματική. Δεν είναι μία ρύθμιση που ξύπνησε ο Υπουργός Γεωργιάδης να κάνει έτσι γιατί του ήρθε. Προφανώς είχα την ευκαιρία να έχω καλούς συνεργάτες, οι οποίοι με είχαν ενημερώσει εγκαίρως, όπως ο κ. Λεμπέσης, και μου είχαν πει για την αξία και την χρησιμότητα αυτού της πολιτικής δράσης. Αλλά η πολιτική αυτή δράση εντάσσεται σε ένα πλήρες σχέδιο που έχει και εκπονεί αυτή με το Υπουργείο Υγείας. Για ποιο πράγμα? Για την αντιμετώπιση της μεγαλύτερης ασθένειας που αυτή τη αντιμετωπίζει ο ελληνικός πληθυσμός, που είναι η παχυσαρκία. Η παχυσαρκία είναι μεγάλη ασθένεια, σοβαρή ασθένεια και συμπαρασύρει τον ανθρώπινο οργανισμό σε μια σειρά άλλων ασθενειών. Και είμαστε, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, μέσα στην πρώτη τριάδα παχυσαρκίας στην Ευρωπαϊκή Ένωση και πρώτη στην παιδική παχυσαρκία. Με συγχωρείτε την τροπή μας. Δεν μπορούμε να λέμε διαρκώς για την αξία της μεσογειακής διατροφής, να επερώμεθα για τους αρχαίους ημών προγόνους και τον νους υγιής εν σώματι υγιές, να λέμε τι ωραίοι που ήμασταν κάποτε και να είμαστε ταυτόχρονα ο λαός που έχει τη μικρότερη παρουσία στα γυμναστήρια στην Ευρώπη, τη χειρότερη διατροφική συνήθεια στην Ευρώπη και τη μεγαλύτερη παχυσαρκία. Η οποία παχυσαρκία ταυτόχρονα φέρνει υπέρταση, διαβήτη, καρδιακά νοσήματα και ούτω καθεξής. Άρα δεν μπορεί το Υπουργείο Υγείας Ελλάδος σε αυτή την πραγματικότητα να μένει απαθές. Και τι έχουμε κάνει? Έχουμε εντάξει στο σχέδιο του Ταμείου Ανάκαμψης δύο πολύ μεγάλα προγράμματα και για την αντιμετώπιση παιδικής παχυσαρκίας, με πάρα πολλές δράσεις τώρα που μιλάμε στα σχολεία της χώρας, όπου ενημερώνουμε τους μικρούς μαθητές για την αξία της καλής διατροφής, για την ευχαρίστηση της καλής διατροφής, για την αξία της άσκησης στην καθημερινότητά μας και ούτω καθεξής. Έχουμε ένα δεύτερο μεγάλο πρόγραμμα που κάνουμε. Το πρώτο πρόγραμμα γίνεται σε συνεργασία με τη UNICEF. Το δεύτερο πρόγραμμα γίνεται σε συνεργασία με τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας για την αντιμετώπιση της παχυσαρκίας των ενηλίκων, το οποίο επίσης είναι σε εξέλιξη. Και τώρα ερχόμαστε εδώ με το σχέδιο νόμου να κάνουμε τι? Κάποτε ο αείμνηστος πολύ μεγάλος ζωγράφος, ο Τσαρούχης, πολύ μεγάλος καλλιτέχνης, είχε πει: στην Ελλάδα είσοδοι δηλώσεις. Αυτή είναι η Ελλάδα. Στην Ελλάδα είσοδοι δηλώσεις. Στην προκειμένη μας περίπτωση, το θέμα της διατροφής δεν είναι από αυτά που προσφέρεται για να παίρνουμε συμβουλές από οποιονδήποτε λέει ότι ξέρει να μας πει τι πρέπει να τρώμε και τι διατροφή πρέπει να ακολουθούμε. Διότι αυτός που μας το λέει, εάν δεν ξέρει και για κάποιο λόγο είναι πολύ πιστικός και πολύ επιδραστικός πάνω μας, μπορεί να μας κάνει μεγαλύτερη ζημιά τελικά στην υγεία μας από ό,τι νομίζουμε. Γιατί μην έχετε αμφιβολία, είμαστε ό,τι τρώμε. Και αν η διατροφή μας δεν πηγαίνει στην κατεύθυνση, η υγεία μας θα πάθει βλάβη σίγουρα. Άρα το Υπουργείο Υγείας Ελλάδος ενδιαφέρεται πρωτίστως ως θέμα δημόσιας υγείας. Αυτοί οι οποίοι θα συμβουλεύουν τον κόσμο για τις διατροφικές τους συνήθειες σε μια προσπάθεια να αντιστρέψουμε αυτή την εικόνα που έχουμε δυστυχώς ως ελληνικός λαός και είναι ντροπιαστική, να είναι πιστοποιημένοι, να ξέρουμε ποιοι είναι, να τους έχουμε καταγεγραμμένους, να έχουν άδεια, ώστε και αν κάποιος δεν κάνει καλά τη δουλειά του να μπορούμε και να τον τιμωρήσουμε γι' αυτό, να μπορούμε να του βάλουμε και μέτρα. Ενώ σήμερα όλο αυτό είναι ένα χαόδες σκηνικό που ο καθένας λέει: εγώ κύριε είμαι διατροφολόγος, και πάει και δίνει συμβουλές και όποιον πάρει ο χάρος. Στα πλαίσια λοιπόν αυτά κάνουμε τη σύσταση του νομικού προσώπου δημοσίου δικαίου. Γιατί δημοσίου δικαίου? Με αυτόν τον τρόπο δίνουμε θεσμικότητα στο ανώτατο δυνατό νομικό μας επίπεδο και στέλνουμε ένα μήνυμα στην ελληνική κοινωνία ότι δεν θεωρεί το Υπουργείο Υγείας Ελλάδος το θέμα της διατροφής δευτερεύον θέμα, όπως μέχρι τώρα πρωτεύον. Και δεν σας κρύβω ότι στο μέλλον, γι' αυτό υπάρχει μέσα το άρθρο 26, θα δούμε πώς θα μας το επιτρέψουν οικονομικά του ΕΟΠΗ να εντάξουμε κανονικά στο σύστημα αποζημίωσης την παρουσία σε διαιτολόγους με τον σωστό τρόπο. Διότι μας ενδιαφέρει, σας είπα, αν το δείτε, ας αφήσουμε το νούμερο 1 που είναι η ανθρώπινη ζωή και η ανθρώπινη υγεία. Αυτό δεν προσμετράται σε χρήμα, είναι το νούμερο 1. Αλλά αν το βλέπουμε και καθαρά ως οι οποίοι, αν μας συμφέρει να δαπανίσουμε κάποια χρήματα προς τους διατροφολόγους για να κάνουμε μια σημαντική δράση ώστε να μάθει ο κόσμο να τρώει πιο σωστά. Αυτό θα συνέφερε οικονομικά τον ΕΟΠΗ? Σας λέω πάρα πολύ. Διότι οι κακές διατροφικές συνήθειες τελικά επιστρέφουν στο σύστημα, επαναλαμβάνω, με σοβαρές ασθένειες. Κύριε Αλληνού, εσείς είστε γιατρός, θα ξέρετε καλύτερα από μένα.
περίεργο μια χώρα που έχει τη διατροφή τη δική μας, το ελαιόλαδο, τα λαχανικά που έχουμε, τα ψάρια, να είναι η χώρα που έχει περισσότερους διαβητικούς στην Ευρώπη? Να είναι η χώρα που έχει περισσότερους πρωτασικούς στην Ευρώπη? Να είναι η χώρα που έχει περισσότερους παχύσαρκους? Μα δεν είναι αυτό που δεν μας βάζει μια κατάσταση συναγερμού όλους μας? Δεν είναι πολύ? Και μην μου πείτε πάλι φταίει το κράτος, ο Μητσοτάκης και ο Γεωργιάδης, γιατί αυτό αποτελεί μια σειρά προσωπικών επιλογών. Θυμάμαι ακόμα όταν είδε ο Μητσοτάκης από 1,5 μήνα και είπε στη Βουλή ότι πρέπει, λέει, να βάλουμε την άσκηση ζωή μας και να αθλούμε και βγήκαν οι μισοί και μισές εφημερίδες αριστεράς και λένε ντρέπεται ο Μητσοτάκης μας κάνει υποδείξει πως τα ζούμε. Αυτή είναι η αντίληψή σας για το μέλλον μας? Καλά έκανε ο Πρωθυπουργός και το είπε. Πολύ καλά έκανε. Διότι πράγματι να αλλάξουμε το μοντέλο της ζωής μας και να πάμε σε έναν υγιεινότερο τρόπο ζωής δεν είναι επιζημία του πληθυσμού, είναι για το καλό του ελληνικού λαού. Και όλα τα κόμματα να το κάνουν, και όλοι οι πολιτικοί αρχηγοί, και όλοι οι βουλευτές. Για να μπορούμε να στέλνουμε τον κόμμα σε ένα καλύτερο πρότυπο. Στα πλαίσια αυτής της εθνικής προσπάθειας έχει μπει αυτό το νομοσχέδιο που πιστεύω θα βάλει μια τάξη. Θα ξεχωρούμε την ήρα από το στάρι και μετά θα μπορούμε με την τάξη που έχουμε βάλει να σχεδιάσουμε μακροπρόθεσμες πολιτικές οι οποίες θα οδηγήσουν στο ζητούμενο, που είναι τελικά να πάμε σε μια καλύτερη γενική δημόσια υγεία στην Ελλάδα, η οποία μην έχει αμφιβολία. Ο τρόπος της ζωής μας, που η διατροφή είναι τεράστιο κομμάτι αυτού, αποτελεί τεράστιο ζήτημα δημόσιας υγείας τελικά. Άρα μην το υποτιμούμε. Άρα λοιπόν, ας δείξουμε για μια φορά στο πολιτικό σύστημα ότι μπορούμε στα αυτονόητα να συνεννοούμαστε. Και υπό την έννοια αυτή είμαι πάρα πολύ περήφανος ως εισηγητής του παρόντος νομοσχεδίου. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Υπουργέ. Ολοκληρώθηκε. Όχι, το επόμενο. Στον κύριο Βασίλειο Τσιρόνη, πρόεδρο της Ένωσης Διαιτολόγων Διατροφολόγων Ελλάδος. Χρόνια πολλά, Χριστός Ανέστη. Αξιότιμε Πρόεδρε, αξιότιμε κύριε Υπουργέ, αξιότιμα μέλη της Επιτροπής. Να ευχαριστήσουμε για την πρόσκληση. Ως Ένωση Διαιτολόγων Διατροφολόγων Ελλάδος, εκφράζουμε τη θετική μας άποψη και στήριξη προς το προτινόμενο νομοσχέδιο, το οποίο συνιστά ένα καθοριστικό βήμα για τη θεσμική αναγνώριση και ενίσχυση του ρόλου των διαιτολόγων διατροφολόγων της Ελλάδος. Η ίδρυση ενός ενιαίου και επίσημου φορέα δημοσίου δικαίου αποτελεί διαχρονικό αίτημα του κλάδου και έρχεται να καλύψει ένα θεσμικό κενό, ενισχύοντας την αξιοπιστία και την ποιότητα των παρεχόμενων υπηρεσιών στον κρίσιμο τομέα της διατροφής. Θα ήθελα να ευχαριστήσω τον Υπουργό Υγείας, τον κύριο Άδωνη Γεωργιάδη, για τα γρήγορα αντανακλαστικά που έδειξε για ακόμη μια φορά απέναντι στον κλάδο των διαιτολόγων διατροφολόγων, καθώς να θυμίσω ότι στην προηγούμενη του θητεία είχε ξεκινήσει τη διαδικασία για την άδεια ασκήσεως επαγγέλματος του διαιτολόγου. Θεωρούμε ότι η σύσταση του Συλλόγου Διαιτολόγων Διατροφολόγων Ελλάδος θα συμβάλλει ουσιαστικά στη δημιουργία ενός μητρώου επαγγελματιών διατροφής, ώστε να γνωρίζουμε πόσοι και κυρίως με ποιον τρόπο ασκούν το επάγγελμα. Αυτή τη στιγμή υπάρχουν περίπου 2.500 διαιτολόγοι εγγεγραμμένοι στους συλλόγους, 3.500 περίπου που ασκούν το επάγγελμα και περίπου 6.000 απόφοιτοι διαιτολόγοι διατροφολόγοι. Αντιλαμβάνεστε λοιπόν ότι μπαίνει μια τάξη σε ένα επάγγελμα το οποίο μέχρι σήμερα λειτουργεί σε ένα άναρχο πλαίσιο. Δεύτερον, στη διασφάλιση των επαγγελματικών δικαιωμάτων και στην προστασία και εξυγίανση του επαγγέλματος τόσο από ανθρώπους που δεν έχουν τα προσόντα να ασκήσουν το επάγγελμα, όσο και κακών πρακτικών από τους ίδιους τους διαιτολόγους. Γι' αυτό το λόγο είναι πολύ σημαντική η ένταξη στο παρόν νομοσχέδιο για πρώτη φορά μέχρι τώρα, όσον αφορά το επάγγελμα, των ποινικών διατάξεων για την αντιποίηση επαγγέλματος, της πρόβλεψης επιβολής διοικητικών κυρώσεων από τις αρμόδιες περιφέρειες και κυρίως της πρόβλεψης των πειθαρχικών ποινών και για τις περιπτώσεις κακών πρακτικών και παραβίασης κώδικα διαιτολογίας. Τρίτον, στην προώθηση της επιστημονικής έρευνας και εξέλιξης. Τέταρτον, στη συνεργασία μεταξύ επαγγελματιών και θεσμών. Η διεπιστημονική συνεργασία ξέρουμε πόσο σημαντική είναι. Και πέμπτον, στην αποτελεσματικότερη συμμετοχή του κλάδου σε ζητήματα διατροφικής πολιτικής και προάσπισης της δημόσιας υγείας. Μια επισήμανση μόνο να κάνουμε όσον αφορά στο άρθρο 26 στην παράγραφο 1, όπου αναφέρεται ότι προβλέπεται ότι οι διαιτολόγοι διατροφολόγοι δύναται να ασκούν διαιτολογικές πράξεις ακολουθώντας τις οδηγίες του υπεύθυνου ιατρού για κάθε ασθενή. Αντιλαμβανόμαστε ότι ο ορθότερος όρος αντί για οδηγίες είναι η διάγνωση της ασθένειας από τον υπεύθυνο ιατρό, η οποία είναι αδιαμφισβήτητα δουλειά του υπεύθυνου ιατρού.
Μάλλον θέλει μια λεκτική διόρθωση της λέξης οδηγίες με τη λέξη διάγνωση του υπεύθυνου ιατρού, ώστε να μην υπάρχουν παρερμηνίες και κυρίως σύγχυση αρμοδιοτήτων ιατρού και διαιτολόγου. Τέλος, με χαρά ακούσαμε χθες ότι υπάρχει θέληση να εξετάσει η πολιτεία σοβαρά τη συνταγογράφηση, δηλαδή την αποζημίωση μέσω ΕΟΠΗ της δίαιτας στους ασθενείς. Χαιρετίζουμε την πρόθεση αυτή, γιατί θα δώσει πρόσβαση στις υπηρεσίες διατροφής διαιτολογίας σε όλο τον πληθυσμό. Παρ' όλα αυτά, να αναφέρω κάτι το οποίο δεν αφορά το συγκεκριμένο νομοσχέδιο και ούτε το Υπουργείο Υγείας, αλλά αγκάθι σε αυτό θα ήταν το ΦΠΑ που υπάρχει 24% του καθεστώς αυτό στις υπηρεσίες διατροφής και διαιτολογίας, το οποίο κάνει πιο δύσκολη την πρόσβαση στις υπηρεσίες των ασθενών να έχουν πρόσβαση στις υπηρεσίες διατροφής διαιτολογίας. Και να επιθυμίσουμε ότι είμαστε το μοναδικό επάγγελμα υγείας το οποίο έχει ΦΠΑ.